there's more to be told, and there's a lot of craziness going on in Storybrooke right now that they both got to deal with. Unfortunately, you know, Emma wants to go back to New York, and Hook wants her. Αφήστε μας την ησυχία μας. Μην παίζετε μαζί μας, είναι λάθος. Δεν είμαστε καλά, δεν έχουμε μυαλό. Είμαστε άρρωστοι λιγάκι κατά βάθος. Σπάστε τα όλα, τώρα γκρεμίστε τα, ρίξτε τα κάτω και ξαναχτίστε τα. Είναι στο αίμα μας η αλήθεια, γι' αυτό γουστάρουμε την αμαρτία. Μαλάκα τον ήπιαμε. Χτυπάει η πόρτα. Λέει ξανθιά, ναι, ποιος είναι? Απαντάνε απ' έξω, εγώ είμαι. Εγώ, αφού εγώ είμαι από μέσα. Νομίζεις πως είσαι, να μην προσποιείσαι. Νομίζεις πως είσαι, τι μας καλύψε, ποιος είσαι, δείξε. Χειροτεχνήματα, γράφουν συνθήματα σε ένα καθαρό ουρανό. Δεν σου κάνω τον Άγιο, αχ, αμάρτησα για μια νύχτα παράνομα, αχ, περπάτησα. Δεν σου κάνω τον Άγιο, αχ, αμάρτησα για μια νύχτα παράνομα, αχ, περπάτησα. On the veranda, promise to love. Ήρθε καλέ, ήρθε η ώρα η καλή. Ήρθε η ώρα η καλή και η ευλογημένη. We open the mines in the vault. We take shelter there. This is magic. It doesn't care about ceilings. It started. How long? By sundown. Μήπως είναι ένα σημάδι ότι θα πέσει πούτσος? Because you took, what, a year from my life? When you lived with me, you talked about your parents all the time. You were so angry with them for giving you up. I had a good reason for that, I know that now. It doesn't change the fact that you felt unwanted for 28 years. Didn't have a choice. There is always a choice, Emma. They could have kept you. They could have figured out something else. They could have tried. Με κράζεις, με θαυμάζεις. Έσπασε η νύχτα, δυο κομμάτια και κλείσα σφιχτά τα δυο μου μάτια. Είπα δεν μπορεί όταν ανοίξω αυτή η εικόνα θα χαθεί. To you, and I can never say how you can see the man behind the monster. Σε συλλαμβάνω εδώ στα καμαρίνια σου λίγο πριν παρουσιάσεις το κομμάτι σου εδώ στη Θεσσαλονίκη. Καλησπέρα. Α, καλέ, πώς με βρήκατε, εμένα τη Star? Πάντα μαθαίνουμε τα νέα σου, διότι διαφημίζεις τα πάρτι μέσα από την ιστοσελίδα στο Facebook. Καλά, μπότικα, τι κάνει έξω? Εδώ δώσαμε εντολή και μας επέτρεψε να σου πάρουμε μια συνέντευξη. Να με κυνηγάτε. Κάνουμε ένα ρεπορτάζ για την πραγματική λάμψη που έχει το κομμάτι σου. Έχει τεράστια απήχηση και ο κόσμος το αγαπάει. Έχεις τίποτα νεότερο να μας πεις? Εννοείται. Έχω μια πολύ μεγάλη είδηση. Τέλος πάντων, θα σας την πω επειδή κάνετε ρεπορτάζ. Η Βασίλισσα Ελισάβετ. Είδε στο YouTube το τραγούδι μου, δεν μου αρέσουν τα κακά παιδιά. Τα καλά παιδιά. Η Βασίλισσα Ελισάβετ είδε στο YouTube. Ναι, το τραγούδι μου δεν μου αρέσουν τα καλά παιδιά. Και τρελάθηκε.
και με προσκάλεσε σε ένα πάρτι στο ανάκτορο του Buckingham να πάω να τραγουδήσω. Τι μήνυμα στέλνεις στο κοινό που σε αγαπά και σε λατρεύει και σε υποστηρίζει? Σε αγαπώ πολύ και σε όλα τα κακά παιδιά τα λατρεύω. Σου το έκανα γροθίδι. Why, can't I? What fun would that be? Just two ships passing in the night then. Passing closely, I hope. Speaking of ships, what do you say we leave this place and I'll show you mine? Wait. How about we have a few drinks first? You wanna come in and have coffee with my parents, a newborn and a human ice maker? Α, καλά. Ο ένας είναι πιο ανώμαλος από τον άλλον. Όταν παγώνουν όλα, δεν ρωτάς ποιος φταίει. Για να κλείνω πληγές, μάλλον κάτι ξέρω. Γυναίκες τριγύρω πολλές, πάρα πολλές, αλλά ποτέ δεν είναι αρκετές. Είναι το σήμερα, το αύριο και το χθες, μες στη ζωή σου μόνο αυτές. Κάνω πιο σεξ τη ζωή σου, με δυο ματιές. Γυναίκες τριγύρω πολλές, πάρα πολλές, αλλά ποτέ δεν είναι αρκετές. Είναι το σήμερα, το αύριο και το χθες, μες στη ζωή σου μόνο αυτές. Κάνω πιο σεξ τη ζωή σου, με δυο ματιές. Παίρνω και του λέω, παλιοπούς τι καλώς ήρθες. Από εδώ και πέρα θα μιλάς με μπουρμπουλήθρες. Το πουλιάζε ένα τέταρτο λες κι ήτανε στα οικ. Ακούγα μόνο όι, του γάμισα το σόι. Τον έβαλα να τρώει ένα παπάκι πλαστικό. Να κολυμπάει χωρίς χέρια, που είναι κουραστικό. I want honest opinions, what do we think? Είσαι θεός. Μα μόνο αυτό δεν φτάνει. Στις δεξιώσεις που πας, πάντα κάνεις τόρο. Φόρεμα πράτα και παπούτσια μανόλο. Είναι αλήθεια τελικά, έχεις το πακέτο όλο. Το μόνο που σου λείπει, να μάθεις να κουνάς τον. Βγαίνω απ' το μητάτο, μαγιο Κωνσταντινάτο. Και τα ρούχα μου βρώμουνε τραγίλα. Όχι αναθεμάτο, με κάμε άνω κάτω. Για παρτιτζή εγίνικα σε ένα χωριό ξεφτύλα. Τραγίλα. Γαζώνω πινακίδες όξω από τον Άγιο Σίλα. Τραγίλα. Το σύμβας δεν με πιάνει, πίνω κούπες με βενζίνια. Just be gentle. Sorry, I just thought if I did it quickly it'd be like ripping over. Άνοιξε το τρελού που τρελά σαν να ζητάει. You're all I have left. Ingrid, you killed our sister. You're a monster. Πουτάνα! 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 We need to see this. Πουτάνα! Perdiamo a botte